Τότε ήταν πρωθυπουργός ο Κώστας ο Καραμανλής, εκείνος ο αμίλητος, που θα τον θυμίσω τον Κώστα τον Καραμανλή σήμερα αυτό που είπε ο Σοφοκλής. Είπε λοιπόν κάποτε ο Σοφοκλής: κάκιστος ο ηγέτης, ο οποίος ενεργεί χωρίς άριστα τη διοίκηση, αλλά όμως από κάποιο φόβο κρατάει το στόμα του κλειστό. Κύριε Κώστα Καραμανλή, πρώην Πρωθυπουργέ, γι' αυτό κρατάτε το στόμα σας κλειστό? Επειδή ξέρατε αυτά που γίνανε επί πρωθυπουργίας σας και δεν μιλάτε? Μιλήστε σήμερα για εκείνα τα γεγονότα του 2008, να μιλήσει και ο τότε Υπουργός Μεταφορών ο κύριος Χατζηδάκης για αυτά του 2008 και να μας πείτε τι κάνατε από τότε για την ασφάλεια των παιδιών, για την ασφάλεια του κόσμου. Αγαπητέ Γιώργο, σε συγχαίρω για τον τρόπο, γιατί αυτό μας πνίγει, είναι το δίκαιο που μας πνίγει. Σε ευχαριστώ πολύ για την αποκάλυψη σήμερα, να είσαι καλά, πρέπει να κλείσουμε. Αγαπητοί τηλεθεατές, σας ευχαριστούμε πολύ και εσάς που μείνατε κοντά μας. Γεια σας. Καλά.